Άρη, έλα σήκω, το πρωί παίζεις. Άρη, σου μιλάω. Πάω να αγοράσω σοκολάτα. Γιατί δεν μου είπες ότι πήγες να αγοράσεις σοκολάτα σου κόλαση? Στο είπα, άσχετα πως δεν άκουσες. Μήπως έχεις φέρει μια και για μένα? Έχει χάρη που με καλή και σε σκέφτηκα, αλλιώς. Μια σοκόλαση σε ξεσηκώνει.